Πηγαίναμε για να βρούμε το Kitsune Island. Αλλά πέσαμε σε αυτό. Hunted Shipwreck. Μπορείτε να μου πείτε τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε φίλε? Τι στον κόσμο είναι αυτό? Γιατί βρέχει εδώ πέρα? Άγγελε, αρχίζω και αγχώνομαι για κάποιο λόγο. Το full moon τελείωσε, να ξέρεις. Δεν με ενδιαφέρει το full moon. Με ενδιαφέρει να μάθω τι είναι αυτό το πράγμα. Μπρο! Παίξτε σε first person, ακούς, παίξτε σε first person, έτσι θα φωτίζει. Όχι, ήρθε ο Κολυνής! Ναι, ακούς, βάλε first person. Θα είναι λίγο πιο φωτεινά τουλάχιστον. Λίγο. Θα μπορείς να βλέπεις. Λες αυτόν, μπρο, αυτό πες να είναι το Curse Ship και απλά να έχει βουλιάξει. Μια άγκυρα. Α, τώρα έφτιαξε λίγο το φως. Τα σύννεφα της είναι πράσινα. Το έχω δει αυτό. Βάρκα έχουμε. Τώρα ρωτάω τον Κονινή. Είμαστε 5.500 μέτρα μακριά από το town. Και 3 κάπα μέτρα μακριά από το Τίκι. Μπρο, δεν γίνεται. Πού πέσαμε ρε?